Ένα από τα βασικότερα πράγματα που μπέρδευα όταν ξεκινούσα τη βελτίωσή μου στο κομμάτι του φλερτ και της επικοινωνίας με τις γυναίκες ήταν πως είχα ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο σκέψης, ο οποίος με πίεζε και μπέρδευε τις προσδοκίες μου. Θεωρούσα πως από τη στιγμή που μου άρεσε μία γυναίκα έπρεπε να της αρέσω και εγώ. Και από εκεί και πέρα όλο το σύστημα γινόταν χάλια. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το ασχολήσου με γυναίκες που σε θέλουν πραγματικά. Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Έχεις ξεκινήσει να δείχνεις το ενδιαφέρον σε μια γυναίκα, έχεις ξεκινήσει να φλερτάρεις μαζί της και βλέπεις ότι υπάρχει κάποια ανταπόκριση. Όμως διαρκώς το σύστημα κάπου κολλάει. Στην ίδια περίπτωση έχω βρεθεί αμέτρητες φορές στο παρελθόν και αυτό συνέβαινε γιατί δεν στηριζόμουν σε χειροπιαστά στοιχεία που να μου αποκαλύπτουν για το αν η γυναίκα με θέλει πραγματικά. Υπήρχαν πάρα πολλές περιπτώσεις που είχα κάποια στοιχεία ενδιαφέροντος από τη γυναίκα, όμως αργότερα, επειδή πίστευα ότι αυτά ίσχυαν, έπεφτα με τα μούτρα και στη συνέχεια αποκαλύπτονταν κάποιες αλήθειες. Δηλαδή, έβλεπα ότι η γυναίκα μπορεί απλά να ήταν καλή ή ευγενική μαζί μου, η γυναίκα φοβόταν να με απορρίψει αλλά κράταγε μία απόσταση με αποτέλεσμα η ανταπόκριση να μην ήταν ισόποση ή πολύ απλά ήθελε μόνο να φλερτάρει χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ήθελε να προχωρήσει την επαφή. Δύο από τους τρόπους σκέψης οι οποίοι με απέτρεπαν να τον αποκαλύψω για το αν η γυναίκα με θέλει πραγματικά ήταν οι εξής. Ο πρώτος είναι πως επειδή μου άρεσε, ήθελα τόσο πολύ να της αρέσω και εγώ, με αποτέλεσμα να φοράω παροπίδες και να παραβλέπω στοιχεία τα οποία ήταν κραυγαλαία. Ο δεύτερος τρόπος σκέψης ήταν πως μπέρδευα το με θέλει με το ταιριάζουμε. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία, παρόλο που μπορεί να φαίνεται πολύ απλό και πολύ πρακτικό. Τι θέλω να πω? Επειδή είχα πολύ καλή επικοινωνία με μια γυναίκα που μου άρεσε, επειδή για παράδειγμα της έλεγα κάποιο αστείο και εκείνη γελούσε ή επειδή της έστελνα ένα μήνυμα και εκείνη απαντούσε, νόμιζα πως ταιριάζουμε ή νόμιζα πως επειδή περνάμε καλά σημαίνει πως η γυναίκα ήθελε να συνεχίσει την επαφή ή να κάνει μία σχέση μαζί μου. Το ότι ταιριάζουμε με μία γυναίκα δεν σημαίνει απαραίτητα πως μας θέλει πραγματικά και ότι θέλει να κάνει κάτι μαζί μας. Το ότι ταιριάζουμε επικοινωνιακά είναι σίγουρα ένα πολύ δυνατό στοιχείο, είναι σίγουρα ένα πολύ καλό θεμέλιο για να μπορέσουμε να πατήσουμε, να διεκδικήσουμε περισσότερο τη γυναίκα, να της δείξουμε τις προθέσεις μας, αλλά ταυτόχρονα να δούμε και αν η ανταπόκριση είναι αντίστοιχη με τα στοιχεία ενδιαφέροντος που της δείχνουμε και εμείς. Βασικά αυτό που θέλω να πω είναι πως ο νούμερο ένα δείκτης ενδιαφέροντος για το αν η γυναίκα σε θέλει πραγματικά είναι το κατά πόσο προχωράει η ερωτική επαφή και η ερωτική σχέση που θα έχετε μεταξύ σας. Αν διαρκώς παρουσιάζονται προβλήματα και κολλήματα, ακόμα και σε λεπτομέρειες, τότε προφανώς φανερώνει ότι το σύστημα έχει κάπου πρόβλημα, ότι ένας από τους δύο δεν θέλει να συνεχίσει. Και αν θεωρήσουμε ότι εσύ θέλεις να συνεχίσεις, τότε πιθανότατα η γυναίκα δεν θέλει πραγματικά να εξελιχθεί η συγκεκριμένη επικοινωνία, επαφή ή σχέση. Πρώτα απ' όλα, όταν θα αρχίσεις να της δίνεις τις προθέσεις σου και θα ξεκινήσεις να τη φλερτάρεις, η ίδια η διαδικασία δεν θα είναι απείρως δύσκολη, δηλαδή η γυναίκα θα ανταποκρίνεται, θα σου κάνει και εκείνη ερωτήσεις για να σε γνωρίσει. Γιατί φυσιογνωμικά, από θέμα σιλουέτας, από θέμα συμπεριφοράς, έχει δει κάποια στοιχεία πάνω της τα οποία σου αρέσουν και δίνει και εκείνη ευκαιρίες στο να προχωρήσει συγκεκριμένη επαφή. Από τη στιγμή που θα ανταλλάξετε τηλέφωνα και θα επικοινωνήσεις μαζί της, δεν θα κάνεις 190 χρόνια για να συναντηθείς μαζί της ή δεν θα σου λέει συνεχώς δικαιολογίες ότι όλο και κάτι συμβαίνει και δεν μπορεί να συναντηθείτε ή δεν έχει χρόνο ή είναι πάρα πολύ απασχολημένη. Όταν κάποιος το θέλει κάτι, τότε το κάνει πραγματικότητα και φαίνεται. Ακόμα όταν θα βγείτε το πρώτο σας ραντεβού ή τα πρώτα σας ραντεβού, όταν εσύ αρχίζεις να την αγγίζεις ή έρχεσαι πιο κοντά της ή επιδιώκεις μετά από κάποια ραντεβού να την φιλήσεις, εκείνη δεν θα αρχίζει να σου λέει «Ξέρεις τι, είμαι μπερδεμένη, μήπως το πηγαίνεις πάρα πολύ γρήγορα, μήπως να πατήσουμε λίγο φρένο γιατί το γκάζι είναι τέρμα». Όταν μια γυναίκα σε θέλει πραγματικά, τότε η ίδια θα προσπαθήσει να δημιουργήσει τις συνθήκες για να δημιουργήσετε μια ποιοτική επαφή και μια ποιοτική ερωτική σχέση. Δεν θα λέει διαρκώς δικαιολογίες, δεν θα κάνει διαρκώς ένα βήμα πίσω και κυρίως δεν θα σε μπερδεύει με τις συμπεριφορές της. Βασικά, όταν μια γυναίκα σε θέλει πραγματικά, δεν θα χρειάζεται να αποδεικνύεις κάθε λίγο και λιγάκι το ενδιαφέρον σου. Δεν θα χρειάζεται κάθε λίγο και λιγάκι να κάνεις εσύ το πρώτο βήμα,
για να ενισχύσεις ακόμα περισσότερο την επικοινωνία, γιατί πολύ απλά φοβάσαι ότι αν εσύ δεν συνεχίσεις να επικοινωνείς, τότε η κατάσταση θα παγώσει και πιθανότατα η γυναίκα να εξαφανιστεί. Με λίγα λόγια, και η γυναίκα θα συμπεριφέρεται με τρόπους ώστε να μην καταστρέψει τις ελπίδες της μαζί σου. Γιατί σε θέλει, γιατί της αρέσεις και δεν θέλει να κάνει τα εύκολα δύσκολα. Αν λοιπόν έχεις ξεκινήσει να φλερτάρεις με μια γυναίκα ή να σου πω και την αλήθεια, αν έχει ξεκινήσει να υπάρχει μια ερωτική επαφή με μια γυναίκα και βλέπεις ότι υπάρχει ένα πλαίσιο επικοινωνίας το οποίο προβάλλει «μου αρέσεις, αλλά» και 3 τελείες, τότε καλύτερα να κρατήσεις μικρό καλάθι και να μην επενδύσεις τα πάντα από την αρχή στη συγκεκριμένη επαφή ή στη συγκεκριμένη σχέση. Γιατί υπάρχει περίπτωση η γυναίκα να μην σε θέλει πραγματικά για τους δικούς της λόγους. Η ουσία του συγκεκριμένου θέματος είναι πως όταν είσαι ενθουσιασμένος που γνωρίζεις μια γυναίκα και θέλεις τα πράγματα να συνεχίσουν να προχωρούν, να εξελίσσονται και βλέπεις ότι δεν παίρνεις πίσω αυτόν τον ενθουσιασμό, τότε θα χρειαστεί και εσύ ο ίδιος όχι μόνο να διεκδικήσεις περισσότερα, αλλά να κάνεις μια εξήγηση στη γυναίκα και να εξηγήσεις εσύ ο ίδιος τους προβληματισμούς σου για το πού πηγαίνει αυτή η κατάσταση. Δηλαδή, αν βλέπεις ότι μια γυναίκα δεν ανταποκρίνεται, τότε θα χρειαστεί να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα, κυρίως μέσα σου, και να αναρωτηθείς για το αν η γυναίκα εν τέλει σου προσφέρει χρόνο, προσπάθεια, πίσω όσο προσφέρεις και εσύ. Γιατί εν τέλει, αν συνεχίζεις να ασχολείσαι με μια γυναίκα η οποία δεν σε θέλει πραγματικά, τότε η συναισθηματική σου κατάσταση θα είναι σαν τρενάκι του Λούνα Πάρκ. Δηλαδή θα υπάρχουν πολύ έντονες διακυμάνσεις, γιατί θα βρίσκεσαι συνεχώς σε μία ανασφάλεια και σε μία αμφιβολία για το αν της αρέσεις, για το αν φταίς εσύ, για το αν θα πρέπει να κάνεις κάτι περισσότερο, για το αν παίζει κάποιος άλλος, για το σε τι φάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή στη ζωή της, Όταν όμως της αρέσει και σε θέλει πραγματικά, τότε τις περισσότερες φορές αυτά τα ερωτήματα δεν θα υπάρχουν. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το ασχολήσου με γυναίκες που σε θέλουν πραγματικά. Να είσαι καλά. And I'm intending to bring a revolution that far too many problems, but far few solutions.